πεθερά της νύφης, να δεις τον ακριβό σου γιο και την ωραία νύφη. Ανάμεσα στις φωτογραφίες που τραβούσε έχουμε δει και φωτογραφίες από κηδείες. Αυτό συνηθιζόταν τότε να φωτογραφίζουμε? Ήταν πολύ συνηθισμένο πράγμα, γιατί ήταν οι γέροι εδώ, τα παιδιά στο εξωτερικό και στέλνανε για να στείλουν τη φωτογραφία. Ήταν πολύ συνηθισμένο πράγμα. Αυτό συνέχισε και επί των ημερών σου, γιατί και εσύ έχεις φωτογραφίσει. Πολύ. Και πηγαίναμε με τα γαϊδουράκια, θυμάμαι, και με τις παπάδες παρέα στον δρόμο. Αλλά επίσης ο πατέρας σου είχε φωτογραφίσει τη γύρα του εικονίσματος, τα μοναστήρια αρκετά συχνά και τις εκκλησίες. Έβγανε και κάρτες, και πουλούσαν στα μυστήρια. Τις έβγαζε με το χέρι, μία-μία δηλαδή. Μία-μία. Δούλευε χωρίς τεχνητό φως, ήταν πάντα με φυσικό φως. Δεν υπήρχε ρεύμα, δεν υπήρχε τόσα χρόνια μου ρεύμα. Οι εκτυπώσεις, αν μπορούσε να τις δεις κανείς τώρα, θα έλεγε είμαι θαμισαίωνας. Ήταν ένα τελάρο τέτοιο, το οποίο άνοιγε και είχε ένα τύριο τέτοιο και έκανε εξαπαφής, μόνο εξαπαφής, και άνοιγε μια πόρτα στο φως και μετρούσε 1, 2, 3 αναλόγως το φως, αναλόγως την πλάκα, αναλόγως, και να τυπώνει φωτογραφίες, θα είναι 100-200 φωτογραφίες. Έπρεπε να ανοιγοκρίσεις την πόρτα 200 φορές περίπου. Και να αλλάζει, να κοιτάξει να είναι και σταθερό το φως έξω, να μην έχει διακυμάνσεις. Και δραματική υπόθεση. Και για πες μας για τις ρετούς, ήταν συνήθες τότε? Απαραίτητο, όχι μόνο συνήθως, απαραίτητο, γιατί αυτή ήταν η διαφορά τουλάχιστον στο πρόσωπο. Τώρα, τι γίνεται τώρα με τα κομπιούτερ και διορθώνω, το κάνουμε με το χέρι. Είναι κάτι που το ζητούσε ο κόσμος? Όταν τον έβγαζες όπως είναι, σου έλεγε χάλια. Με χάλια με έβγαλες. Όταν τον ρωτούσανες, όπως είμαι. Όπως είμαι. Όταν δεν τον άλλασες λιγάκι, τον έφερες λίγα, σαν το ξύλο το ρουκάνιστο, ήταν με το ρουκανισμένο που λέμε. Είχαν τα κόινορ μολύβια, ειδικά μολύβια, με άλλα σκληρά, άλλα μαλακά, άλλα τέτοια. Την πλάκα της βάζαμε κάναμε ένα διάλειμμα ρετσίνι με νεύτη. Το λέγαμε ματολέν αυτό. Και βάλαμε το ματολέν αυτό πάνω και έπιανε το μολύβι. Τι αλλάζατε, λέει, συνήθως τις ρητίδες, το πρόσωπο, τέτοια πράγματα? Ρητίδες, ελιές, γωνίες και διάφορα τέτοια. Τα πελεκούσαμε λιγάκι, αυτά τα στρογγυλεύαμε, τι να κάνουμε. Για να πει όπως είναι, γιατί διαφορετικά έλεγε χάλια. Και είχε να πει βέβαια, υπήρχε από άνθρωπο σε άνθρωπο πώς θα καθόταν, πώς αντιμετώπιζε το φακό, πώς ήταν. Γι' αυτό δεν λέμε και όταν βγαίνεις μια φωτογραφία, δεν του λες να το ρωτήσεις πέτυχε. Ενώ όταν πας σε ένα μαραγκό και του πεις κάνουμε ένα τραπέζι, θα του πει πέτυχε το τραπέζι, θα του πεις ότι κάνουμε ένα τραπέζι. Δεν εξαρτάται μόνο από το φωτογράφο η καλή φωτογραφία.
Μας έχεις μιλήσει επίσης για δύο διαφορετικά είδη φωτογραφίσεων, τις στιγμιαίες και τις εβδομαδιαίες. Ναι. Τι ήσαν αυτές? Η στιγμαία ήταν, οι εβδομαδιαίες μάλλον ήταν σε γυάλινη, την οποία ρετσάριζε και έκανε. Η στιγμαία ήταν σε χάρτινη, ήταν χαρτί, το οποίο φωτογράφησε και έβγαινε αρνητικό. Και ξαναφωτογράφησε το αρνητικό και έβγαινε το αισθητικό πια. Τα χάρτινα χαλούσαν αμέσως, γιατί τα ξαπιάναμε με λίγο νερό και φεύγανε. Αυτά για να διατηρηθεί η φωτογραφία έπρεπε να φύγουν τα χημικά από πάνω όλα. Τις γυάλινες πλάκες όμως ξέρουμε ότι τις διατηρούσε πολύ προσεκτικά. Εκείνος τις έβαλε σε κουτιά, σε αυτά, με ημερομηνίες, Και βέβαια είχε και το περίφημο βιβλίο εργασίας, όπου κατέγραφε λεπτομέρειες. Ήτανε σύστημα, είχε καλό σύστημα. Ο Παναγιώτης τις έβαζε πάντα τακτικά, ανά 10-10, στα κουτιά του κατασκευαστή, σημειώνοντας τη κάθε πλάκα τον άρχουσοντα αριθμό και πάνω στο κουτί τη χρονολογία. Καθώς λιώσανε με την υγρασία τα κουτιά και διαβρώθηκαν οι πλάκες με το νερό, κολλήσανε μεταξύ τους, δηλαδή η ζελατίνη υγροποιημένη έγινε κόλλα. Εδώ που βλέπουμε ότι είναι αυτά τα διαφανή κομμάτια, εδώ σημαίνει ότι λείπει η εμουλσιόν, δηλαδή τι είχε γίνει? Αυτή η πλάκα με την από πίσω της, όταν ήταν στη συστάδα, είχε διαβρωθεί από την υγρασία εδώ και εδώ. Και ξεκολλώντας την, ξεκόλλησε και η εμουλσιόν και πήγε πάνω στη πάνω πλευρά της άλλης, από όπου καθαρίστηκε. Αυτό δυστυχώς ήταν κάτι το αναπόφευκτο, δηλαδή δεν υπήρχε τρόπος. Από τη στιγμή που είχε γίνει η αποκόλληση της εμουλσιόν, δυστυχώς χάνεται για πάντα. Ευτυχώς η διάβρωση συνήθως ήταν από τα πλάγια, ώστε αρκετά συχνά το κεντρικό θέμα είναι άθικτο. Οπότε τουλάχιστον μπορούμε να βρούμε πιθανώς ποιος ήτανε. Και βλέπουμε εδώ πέρα την καρέκλα του Φατσέα, είναι μια καρέκλα, ένας τρόπος με τον οποίο συχνά μπορεί κανείς να εντοπίσει θετικές φωτογραφίες του Φατσέα, οι οποίες είναι ανυπόγραφες. Αν υπάρχει αυτή η καρέκλα, που υπάρχει σχεδόν σε όλες, ξέρουμε ότι είναι δική του. Λόγω της συχνά κακής κατάστασης του αρνητικού, η συμβατική εκτύπωση, δηλαδή η αναλογική εκτύπωση σε μεγενθητήρα, δεν φέρνει τα καλύτερα αποτελέσματα. Και αποφασίσαμε ότι θα ήταν καλύτερα οι σύγχρονες εκτυπώσεις από τα παλιά αρνητικά να γίνουν ψηφιακά. Διότι αυτό σημαίνει ότι μπορεί με το Photoshop να απαλληφθούν ορισμένα προβλήματα, να τυπωθεί με διαφορετικές πυκνότητες το αρνητικό, γιατί εκεί που είχε πέσει ένα στρώμα υγρό πάνω στην εμουλσιόν, η πυκνότητα του αρνητικού βέβαια είναι διαφορετική από εκεί που δεν είχε πέσει και ήταν πολύ πιο εύκολο να αντισταθμιστεί αυτό στον υπολογιστή μέσω του Photoshop παρά να προσπαθήσει κανείς να το κάνει αναλογικά. Οπότε η τακτική που ακολουθήσαμε είναι ότι έγινε μια πρώτη επιλογή των αρνητικών, ξεχωρίσαμε τα μισά περίπου που θεωρήσαμε ότι ήταν στην καλύτερη κατάσταση, γιατί μερικά από τα αρνητικά δεν σώθηκαν καθόλου, ενώ σε άλλα διαγράφεται απλώς ένα χέρι, ένα κεφάλι, λίγες λεπτομέρειες, και περίπου τα μισά από τα μισά, δηλαδή γύρω στα 500 αρνητικά, ψηφιοποιηθήκανε σε υψηλή ανάλυση.